Μετά το γάμο, ο εφιάλτης. Ένας έρωτας που δοκιμάζεται για άλλη μια φορά. Δεν πρόκειται να σε αφήσω ποτέ. Ταξιδεύει στα όρια της ζωής. Θέλω να πεθάνουμε μαζί. Κινδυνεύει από το μίσος και την προδοσία. Με το σύφι για να κάκι δεν παίζει κανείς. Δικαιώνεται από την ίδια του τη δύναμη. Μπρούσκο, η σειρά που αγαπήθηκε όσο καμία άλλη, επιστρέφει. Νέα επεισόδια. Καινούργια πρόσωπα. Πάθη που τους ξεπερνούν. Για τη Μελίνα μιλάμε, κατάλαβε το! Μπρούσκο, πρεμιέρα Κυριακή, 28 Σεπτεμβρίου, 9 και 4 το βράδυ, με νέο διπλό επεισόδιο. Και από Δευτέρα καθημερινά στις 7 παρά 4 το απόγευμα.